Η επόμενη ομάδα έρχεται από τα Χανιά. Είναι οι φίλοι μας P Public, που είναι μια ομάδα νέων δημιουργών, διαφορετικών ειδικοτήτων, που κάθε χρόνο διοργανώνουν το φεστιβάλ P Public στα Χανιά στην πόλη τους. Στόχος τους είναι η ενεργοποίηση του δημόσιου χώρου με δράσεις, που σκοπό έχουν να αφήσουν ένα μόνιμο αποτύπωμα, όχι μόνο στη σκέψη, αλλά και στην πράξη. Να αναδείξουν, να προτείνουν και να εφαρμόσουν εναλλακτικές χρήσεις των δημόσιων χώρων της πόλης. Απολαύστε. Όλα ξεκίνησαν το χειμώνα του 2009, όταν επιστρέφοντας στην πόλη μας από σπουδές, διαπιστώσαμε ότι είχαμε κοινές ανησυχίες για θέματα και ζητήματα της πόλης και του δημόσιου χώρου. Τα θέματα προς επίλυση δε άπειρα. Δημιουργήσαμε έτσι μια θελοντική ομάδα νέων αρχιτεκτώνων, με όρεξη να ζήσουμε την καθημερινότητα συλλογικά και με περισσότερη δράση. Με τον καιρό, οι ανάγκες της ομάδας αυξήθηκαν. Μιλούσαμε και για δημόσιο χώρο για όλους. Ακουγόταν ότι περνούσαμε και καλά και έτσι η ομάδα μεγάλωσε και πλέον ευτυχώς και με άτομα διαφορετικών ειδικοτήτων. Οπότε με τον καιρό μειώνεται και ο κοινωνικός σχολιασμός ότι εμείς οι αρχιτέκτονες κάνουμε μόνο μεταξύ μας παρέα. Θέλουμε να δούμε το δημόσιο χώρο με μια εναλλακτική ματιά. Να αλλάξουμε την οτροπία και τον τρόπο που βιώνουμε την πόλη απέναντι σε ό,τι θεωρούμε δεδομένο. Να διεκδικήσουμε και να ζωντανέψουμε το χώρο της πόλης, να συνεργαστούμε δημιουργικά με ανθρώπους και ομάδες που έχουν ίδιους στόχους, που μιλάμε την ίδια γλώσσα και δεν εννοούμε τα κριτικά. Ο δημόσιος χώρος τελικά μας ανήκει. Καλά τα λόγια, αλλά πράξεις, και πάνω απ' όλα θέλουμε να δούμε την πόλη μας να αλλάζει, όχι μόνο στη θεωρία, αλλά και στην πράξη. Πρώτο βήμα ήταν το Festival P Public, από το οποίο πήρε το όνομά της και η ομάδα, φεστιβάλ που στην πορεία καθιερώθηκε και έγινε ετήσιο. Παράλληλα, διοργανώνουμε δράσεις καθ' όλη τη διάρκεια του έτους και αφήνουμε το μόνιμο ίχνος μας με τη δράση Ένεση Γειτονιάς. Τι τρέχει στο P Public, εμείς πάντως σίγουρα. Τι είναι λοιπόν το P Public? Είναι ένα τριήμερο ή τετραήμερο εθελοντικό μη κερδοσκοπικό φεστιβάλ για το δημόσιο χώρο που διοργανώνουμε κάθε καλοκαίρι υπό την αιγίδα του τοπικού συλλόγου αρχιτεκτώνων και περιλαμβάνει διαλέξεις, εκδηλώσεις και δρόμενα. Στις διαλέξεις στο Κέντρο Αρχιτεκτονικής Μεσογείου. Νέοι δημιουργοί από την Ελλάδα και το εξωτερικό, όχι απαραίτητα αρχιτέκτονες, παρουσιάζουν τη δουλειά τους, υλοποιημένη ή θεωρητική, προσανατολισμένη όμως κάθε φορά στα εκάστοτε ζητήματα του δημόσιου χώρου. Με τις συζητήσεις που ακολουθούν και την ένθερμη συμμετοχή του κοινού, παράγονται ενδιαφέροντα συμπεράσματα για προβληματισμό. Έτσι ξεκινάει ένας δημόσιος ανοιχτός διάλογος, που είναι και το ζητούμενο, όπου θίγονται επίκαιρα θέματα και τάσεις. Πώς μπορούμε να διεκδικήσουμε αυτό που μας ανήκει, τι κάνει ένα χώρο πραγματικά δημόσιο, πώς μπορεί ο δημόσιος χώρος να λειτουργήσει ως τόπος και μέσο έκφρασης, πώς μπορούμε να δούμε διαφορετικά την πόλη μας, το μέλλον μας. Παράλληλα, ο λόγος γίνεται δράση και απλώνεται σε όλη την πόλη. Παραμελημένοι δημόσιοι χώροι και κλειστά μνημεία, ναρκωμένα το πόσημα, ξυπνούν και παίρνουν ζωή τις μέρες του φεστιβάλ, αλλά και ενεργά κτίρια και χώροι αλλάζουν τη δεδομένη χρήση τους. Θετικό σημάδι είναι ότι κάποιοι έχουν ήδη υιοθετήσει μόνιμα τη χρήση αυτή. Έτσι, κατά τη διάρκεια των εκδηλώσεων, είδαμε μια κλειστή υπόγεια κρίνη να υποδέχεται παράσταση με εικόνα και ήχο, χώρο στάθμευση να μετατρέπεται σε χώρο προβολή ταινία, εκκλησίες και παρεκκλήσεις να φιλοξενούν εκθέσεις τέχνης, πλατεία να μεταμορφώνεται σε χώρο μιλόγκα για μια βραδιά τάγκο και τον κήπο του Αρχαιολογικού Μουσείου να υποδέχεται ρεσιτάλ άρπας. Η Ένεση Γειτονιάς αποτελεί για μας τη σημαντικότερη κίνηση για τη βελτίωση του αστικού περιβάλλοντος. Πρόκειται για ένα αστικό πείραμα όπου με τη συμβολή των κατοίκων και με την εφαρμογή κανόνων συμμετοχικού σχεδιασμού μεταμορφώνουμε ένα εγκατελελειμμένο δημόσιο κενό. Παρά τις δυσκολίες μιας τέτοιας πρακτικής, η έννοια του συμμετέχω είναι που έχει σημασία. Πέρα όμως από το φεστιβάλ, η ομάδα δραστηριοποιείται καθόλου τη διάρκεια του έτους όταν υπάρχει αιτία και διάθεση. Έτσι, έχουν διοργανωθεί ήδη δύο καλοκαιρινά P-Party μετά το φεστιβάλ για να συναντιούνται οι φίλοι του P-Public και να ευχαριστήσουμε χορηγούς και θελοντές. Επίσης, σαν ομάδα, μας ενδιαφέρει με ανοιχτούς δημόσιους χώρους δράσεις τις οποίες έχουμε συνηθίσει να γίνονται σε ιδιωτικούς. Έτσι, για παράδειγμα, στα πλαίσια μιας ημερίδας του τοπικού συλλόγου αρχιτεκτώνων, διοργανώσαμε δρόμενο συμμετοχικού κοκτέιλ σε υπαίθριο χώρο, στο οποίο ο καθένας μπορούσε με συγκεκριμένες οδηγίες και τοπικά υλικά να φτιάξει το δικό του πρωτότυπο ποτό. Στη συγκεκριμένη ημερίδα, ενεργοποιώντας το δημόσιο χώρο, τον Οκτώβριο του 2011, είχαμε τη δυνατότητα να αλληλεπιδράσουμε και να ανταλλάξουμε εμπειρίες με άλλες ομάδες διοργάνωσης δράσεων σε δημόσιους χώρους, όπως είναι η Εστέρνη από το Μιλάνο και η Θεσσαλονίκη αλλιώς.
Κάθε δραστηριότητα της ομάδας είναι ελεύθερη και ανοιχτή στο κοινό, απευθύνεται σε πολίτες και επισκέπτες των Χανίων κάθε ιδιότητας, ειδικότητας αλλά και ηλικίας. Στόχος μας είναι η ενεργοποίηση όλων και η συνύπαρξή τους σε εκείνες δράσεις, είτε ως θεατές είτε ως ενεργοί συμμετέχοντες. Η στήριξη του κόσμου δικαιώνει την προσπάθειά μας. Οι συμμετοχές στις διαλέξεις και τα δρόμενα αυξάνονται από χρόνο σε χρόνο, αλλά και το τρέξιμό μας επίσης. Οι φορείς της πόλης αλλά και οι ιδιώτες προσφέρουν όσο μπορούν οικονομική και όχι μόνο στήριξη και αντιμετωπίζουν πια το φεστιβάλ σαν ετήσιο θεσμό. Δεν μπορούμε να κρύψουμε το γεγονός ότι με τον καιρό έχουμε αποκτήσει κοινό που μας παρακολουθεί ανελιπώς και φανατικά. Γενικά, οι πολίτες δείχνουν ενδιαφέρον για τις δράσεις μας, παρακολουθούν και ενημερώνονται για τις επόμενες κινήσεις μας και είναι πολύ σημαντικό ότι πλέον μας υπολογίζουν και αναζητούν τη συμβολή μας σε ζητήματα της πόλης που τους αφορούν. Βασικά, είμαστε πολύ άριθμη ομάδα και για να λειτουργήσουμε, χωριζόμαστε σε επιμέρους ομάδες. Κάθε μέλος συμβάλλει στον τομέα που επιθυμεί και είναι πιο αποδοτικός, αν και στο τέλος, κατά τη διάρκεια του φεστιβάλ, όλοι τρέχουμε για όλα. Οι βασικές αποφάσεις όμως παίρνονται πάντα μετά από συζήτηση με όλη την ομάδα και ως γνωστόν, όπου λαλούν πολύ κοκόρι, αργεί να ξημερώσει. Όπως κάθε ομάδα, έτσι και η δική μας αντιμετωπίζει τις δυσκολίες της. Όσο οργανωτικοί και όριμοι και να φαινόμαστε, δεν λειτουργούν όλα ρολόι. Πέρα όμως από τις δυσκολίες, υπάρχουν και τα πρόοπτα. Σε μια συναυλία, για παράδειγμα, μας κρέμασε ένας φίλος που θα μας έδινε ρεύμα και έτσι την τελευταία στιγμή τρέχαμε στη ΔΕΗ. Το σκοτώνεις ή δεν το σκοτώνεις. Μετά λοιπόν το καλοκαιρινό διάλειμμα, απαραίτητο για να φορτίσουμε μπαταρίες, για να γλιτώσουμε και το φόνο, και μετά και το απόψινό πετσακούτσα, συνεχίζουμε κούτσα-κούτσα την προσπάθεια για να δούμε την πόλη μας αλλιώς, με το τέταρτο πλέον φεστιβάλ P-Public. Έχουν ήδη ξεκινήσει και οι συναντήσεις με τους κατοίκους για την δεύτερη ενέση γειτονιάς και φυσικά είμαστε ανοιχτοί σε κάθε νέα πρόταση για πρωτότυπες ιδέες. Σας περιμένουμε όλους λοιπόν στην παρέα μας και σας προσκαλούμε να παρακολουθήσετε και να συμμετέχετε ενεργά στις δράσεις μας, αλλά και γιατί όχι να βοηθήσετε θελοντικά σε οποιοδήποτε στάδιο. Καθώς όσο περισσότεροι είμαστε, τόσο πιο ψηλά θα φτάσουμε. Ευχαριστούμε.